που μπορούν αυτά τα δύο μαζί να εξαγνίσουν ή να εξηλαιώσουν λίγο την ανθρώπινη ψυχή. Μα το φεστιβάλ του Ντοκιμαντέρ έχει ολόκληρο αφιέρωμα, όπως κάθε χρόνο. Έτσι. Δηλαδή και φέτος ακόμη πιο πολύ. Πάμε τώρα όμως στη θεατρική καλημέρα. Πάμε να δούμε τι καλημέρα θα πούμε. Όλα αυτά και με τις καλεσμένες μας. Κάθε μέρα του αρχίζει και τελειώνει μπροστά σε μια οθόνη. Ο χρόνος σταματάει γι' αυτόν. Οι γονείς μου δεν μου το αντέξουν πέρα από τα νερά. Ναι, βγήκα τρίτος. Ναι, στο κολοπαιχνίδι. Κάπου εκεί είναι σαν πρόσεχε. Για η μάνα αυτή την παραγωγή, κάνουμε γιορτή. Τώρα που ο γιος βγήκε τρίτος, στο φως. Πήγαμε σε ψυχίατρο. Μας ρώτησε, τι σας ανησυχεί από το παιδί σας? Είπα, είναι πολύ ντροπαλός, εσωστρεφής. Ο πατέρας συγκρατημένος, αυτός είναι πάντα λογικός. Στο σκοτάδι ερχόμαστε και στο σκοτάδι πάμε. Και που το πίσω κλείνει. Αλλά κάποιοι θα είναι κεραμοί και θα μείνουν αθάνατοι. Η ψυχιακή επανάσταση εξελίσσεται. Ολοκληρώνεται. Λοιπόν, όταν θα φτάσουμε στην ψηφιακή επανάσταση όμως, όταν είχαμε προγραμματίσει τη συγκεκριμένη καλημέρα με αυτές τις δύο υπέροχες κυρίες, δεν είχαν προηγηθεί τα θλιβερά γεγονότα και επεισόδια στην πλατεία Αριστοτέλους στη Θεσσαλονίκη με την ομοφοβική επίθεση. Σήμερα η καλημέρα μας είναι γεμάτη προβληματισμό, γιατί το θέμα της θεατρικής παράστασης κουμπώνει με τα κοινωνικά στερεότυπα και την κοινωνική πραγματικότητα που βιώνουμε σε αυτή τη χώρα. Καλή σας ημέρα. Στέλλα Αρκέντη, σκηνοθέτης παραγωγός, και Γεωργία Μπίρμπα, σεναριογράφος. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Ένα πρώτο σχόλιο. Από όποια κυρία θέλει πρώτη να μιλήσει. Είμαι η Στέλλα η Αρκέντη. Έχω γράψει μαζί με την κυρία Μπίρμπα αυτό το έργο, το οποίο λέγεται Motherboard Connected, που σημαίνει στα ελληνικά συνδεδεμένη με τη μητρική πλακέτα. Και ουσιαστικά θίγουμε το θέμα ενός παιδιού και μίας μάνας που βιώνουν καθημερινά την εξάρτηση του παιδιού από την εικονική πραγματικότητα. Όντως κουμπώνει με το θέμα που λέγατε, διότι αυτό που θίγουμε και μέσα είναι τα προβλήματα που έχουν και τα παιδιά, γιατί τα παιδιά πολλές φορές δεν έχουν την αποδοχή των γονιών όπως αυτά τη θέλουν, με έναν εγωιστικό τρόπο αν θέλετε, αλλά και με ένα πραγματικό, και οι μητέρες που επίσης προσπαθούν, αλλά υπάρχει ο φοβερός κίνδυνος του να χαθούμε μέσα να μην ξέρουμε ποια είναι τελικά η πραγματικότητα, η ψηφιακή πραγματικότητα. Να μένει μέσα στη μετάφραση δηλαδή και οι γονείς. Ακριβώς. Κυρία Μπίρμπα, εσείς επειδή γράψατε το έργο, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τα κοινωνικά δίκτυα έχουν έναν ακόμη πιο σημαντικό ρόλο πια σήμερα, να δημιουργήσουν γέφυρες στην ουσία μεταξύ των ανθρώπων για να κατανοήσουμε όλοι μας το διαφορετικό, αυτό που δεν καταλαβαίνουμε. Το θέατρο είχε πάντοτε αυτό το ρόλο στην ουσία. Ακριβώς. Τι ακριβώς θέλετε να σας πω αυτή τη στιγμή? Σε σχέση με το έργο, αν τα μηνύματα του έργου, γιατί εσείς γράψατε και το έργο και ο σεναριογράφος, αν θέλετε δηλαδή μαζί να περάσετε και μηνύματα για όλα αυτά που δεν καταλαβαίνουμε σήμερα, γιατί ναι μεν είναι ο ψηφιακός κόσμος και η τεχνητή νοημοσύνη έχει έρθει πια, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλά τα οποία πρέπει να τα κατανοήσουμε. Φυσικά, μέσα από το θεατρικό έργο δίνονται πάρα πολλά πράγματα και ξεκαθαρίζουν πολλές καταστάσεις. Βασικά, τα παιδιά και οι γονείς και οι έφηβοι και οι νέοι έχουν ισομοιρασμένα, ας το πούμε, μέσα στο έργο τις ευθύνες. Δηλαδή, οι γονείς μέσα σε αυτό το κυνήγι που κάνουν σήμερα της δουλειάς, της καριέρας, του πλούτου, ενός ας πούμε ξέφρενου καπιταλισμού και ενός ξέφρενων θέλω, τα παιδιά νιώθουν παραμελημένα μοναχικά, κάποια κλείνονται στον εαυτό τους και είναι ενδοστροφοί, αναπτύσσουν διάφορες ψυχολογικές διαταραχές,
και το παιχνίδι φαντάζει πλέον σαν μία όαση για αυτά. Μάλιστα. Και κυρία εκεί βρίσκουν καταφύγιο. Ξέρετε τι έκανε τώρα η κυρία Μπίρμπα? Περιέγραψε την κοινωνική πραγματικότητα που βιώνουμε όλοι, είτε ως γονείς, είτε ως μέλη αυτής της κοινότητας που καθημερινά βλέπει τα μηνύματα της κοινωνίας. Και οι επιστήμονες ψυχικής υγείας με τον ίδιο τρόπο το επιβεβαιώνουν. Εσάς τι σας παρακίνησε να ασχοληθείτε με το συγκεκριμένο αυτό κεφάλαιο? Να σας πω, από τη μία εγώ είχα κάποια παιδιά στο Παρίσι όταν ζούσα που είχαν μπλεχτεί πολύ και μάλιστα σε ένα παιχνίδι που λεγόταν No Life, όχι ζωή. Ήθελα να κάνω ντοκιμαντέρ, η κυρία Μπίρμπα είχε προβλήματα προσωπικά όσο και έβλεπε και τα παιδιά των φίλων της, οπότε συναντηθήκαμε μαζί και το γράψαμε. Αυτό που θέλω να σας πω, ότι στο έργο υπάρχουν δύο μονόλογοι. Ο μονόλογος της μητέρας και ο μονόλογος του παιδιού. Τα μοιράσαμε έτσι που ακόμα και μικρά παιδιά που ήρθανε βρήκαν τον εαυτό τους μέσα. Και μητέρες οι οποίες κλαίγανε, καλά δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γίνεται στο έργο. Παίρνουν πάρα πολύ σε αυτούς τους μονόλογους, αλλά πρέπει κάποια στιγμή στο έργο, επειδή το έργο έχει μία κορύφωση που έρχεται μία λύση, και οι δύο αποφασίζουν να δώσουν χώρο στον άλλον. Η συγχώρεση και να πάψουμε τον εγωισμό είναι το πιο σημαντικό. Να συγχωρέσουμε, να βάλουμε στο χώρο μας, να συμβάλλουμε στο χώρο μας και τον άλλον. Σηκώθηκε η τρίχα μας με αυτά που μας λέτε, γιατί οι περιγραφές σας και ό,τι πρεσβεύει αυτή η θεατρική παράσταση είναι ουσιαστικά προσωπικό βίωμα του καθενός. Και απαντάτε και στο ερώτημα που θέσαμε από την αρχή, πώς θα κατανοήσουμε το διαφορετικό χωρίς βία, έτσι που είναι το ζητούμενο για όλους. Να κλείσουμε με τις ημέρες των παραστάσεων και με το καλό να έρθετε στη Θεσσαλονίκη και να πάτε και σε όλα τα σχολεία αν γίνεται. Μακάρι, ναι, και το σκεφτόμαστε του χρόνου για τα σχολεία. Κάθε Παρασκευή 7 η ώρα στο Θέατρο Αλκμήνη. Περιμένουμε όλο τον κόσμο, περιμένουμε παιδιά, περιμένουμε γονείς. Και του χρόνου θα το πάμε και σε σχολεία οπωσδήποτε. Μακάρι. Και δεν ξέρετε πόσο θέλουμε να έρθουμε στη Θεσσαλονίκη. Και ενδεχομένως, κοιτάξτε, εμένα έτσι όπως μου ακούγεται και βλέπω από το τρέιλερ, θα μπορούσε κάλλιστα και υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας αυτή η συγκεκριμένη παράσταση να γυρίσει όλα τα σχολεία της χώρας. Κυρία Μπίρμπα, σας το ευχόμαστε. Αυτό θα κυνηγήσουμε τώρα και θα το... Να το κυνηγήσετε, ναι. Το δουλεύουμε. Το ευχόμαστε από καρδιά σας, ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα στην όμορφη Θεσσαλονίκη και χωρίς βία. Και χωρίς βία πάνω απ' όλα. Βλέπω την κάρτα μου.